Ο σκαντζόχυρος κουρέας ήτανε πολύ καλός, ήταν γρήγορο ψαλίδι, καλλιτέχνης ζηλευτός. Ο σκαντζόχυρος κουρέας με τα αγκάθια τα πολλά ταξιδεύει κάθε μέρα και του βγαίνουνε μαλλιά. Ένας άρχοντας τον είδε και ζήλεψε πολύ. Πήγε αυτός λοιπόν και του είπε, δώσε μου την συνταγή. Θα σου δώσω εγώ χρυσάφι για να βγάλω ένα μαλλιά, γιατί όλα μου έχουν πέσει κι είμαι μες στη συμφορά. Τότε αυτός του απαντάει, είναι εύκολο πολύ, θα σου κολλήσω τα μαλλιά μου, αυτή είναι η συμβουλή.